Ξαναθυμάσαι στη Eurovision την Ευδοκία που ήταν. Που πήγαινε με το Femme Fatale. Εντάξει. Ξεκινήσαμε ωραία. Ήταν και την περίοδο τέλος πάντων. Εγώ αποφάσισα να πω ότι τούτη ήταν η νούνα μου. Εγώ μόνο διάσχημα. Γιατί, είναι αρκετό. Ήταν η νούνα μου. Επία στη Eurovision για τη δω. Και αν θυμάστε το σκηνικό όσοι είσαστε σε την ηλικία μου, θυμάστε το σκηνικό και έναν τραπέζι. Επειδή ήταν η νούνα και είχα πάει να τη δω, εγώ ήμουν που κάτω από το Στα μαλακατή. Το ότι ήσουν μου κάτω από το τραπέζι. Τα cherry on top ενός ένα είχε έτσι πράγμα. ήταν το extra deep. Γιατί άμα λέω ψέματα πρέπει να βάλουμε 6 λεπτομέρειες για να είναι πιο πιστικά. Και τα είχα που κάτω, είχε φάσει κατά παχτή και για μέ που ήμουν. Και που φκήγαινε